Μυδοπίλαφο από την κουζίνα Τσίας. Ένα αγαπημένο πιάτο σαρακοστιανό και όχι μόνο, γιατί τρώγεται και το καλοκαίρι που είναι μεγαλύτερα τα μύδια, και το αφιερώνω στη φίλη Δήμητρα από το κομμωτήριο της Όλης, ξέρει αυτή, που μου το ζήτησε. Στο τέλος του βίντεο, εκτός από την καρτέλα με τα υλικά, θα δείτε και τον τρόπο που καθαρίζουμε τα μύδια, αλλά και ποια είναι ασφαλή για να τα φάμε. Πάμε να δούμε τη συνταγή. Σε μια μεγάλη κατσαρόλα θα βάλουμε μισή κούπα ελαιόλαδο και θα σοτάρουμε ένα μέτριο κρεμμύδι, 4 φρέσκα κρεμμυδάκια, μια σκελίδα σκόρδο, λίγο καρότο, μια κόκκινη και μια πράσινη πιπεριά, όλα ψιλοκομμένα. Βάζουμε μαύρο πιπέρι και αφήνουμε να σοταριστούν γύρω στα 5-6 λεπτά. Το ρύζι που χρησιμοποιώ εγώ είναι Καρολίνα, μπορείτε να βάλετε ανάμεικτο με αυτό που κάνουμε το πιλάφι. Αφού το πλένουμε, το βάζουμε να σοταριστεί μαζί με τα λαχανικά μας για κάνα 2 λεπτά. Βάζουμε μια κουταλιά ρίγανη. Οι αναλογίες των υλικών είναι στην καρτέλα στο τέλος του βίντεο. Σβήνουμε με ένα ποτηράκι ούζο ή κρασί, εγώ προτιμώ το ούζο στα μύδια, του πάει νομίζω περισσότερο. Βάζουμε ζεστό νερό, το οποίο υπολογίζουμε σύμφωνα με την κούπα του ρυζιού. Βάζουμε λίγο λιγότερο νερό από αυτό που βάζουμε συνήθως, γιατί υπολογίζουμε και αυτό που θα βγάλουν τα μύδια. Θα προσθέσουμε άνηθο και δυόσμο ψιλοκομμένα. Αφήνουμε να σιγοβράσουν για περίπου 15 λεπτά το πολύ. Προσθέτουμε τα μύδια καθαρισμένα και πλυμμένα καλά, ανακατεύουμε, βάζουμε και λίγο αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού, δεν βάζουμε πολύ, η προσοχή μεγάλη γιατί και τα μύδια είναι αλμυρά. Τα αφήνουμε για 2 το πολύ 3 λεπτά και βλέπουμε τα μύδια ότι έχουν ανοίξει και μας φλερτάρουν, είναι έτοιμα για να τα φάμε. Προσοχή μεγάλη, όσα δεν έχουν ανοίξει, αυτά δεν είναι κατάλληλα για να τα φάμε, τα πετάμε. Σερβίρουμε. Προσθέτουμε λίγο ψιλοκομμένο άνηθο και μερικά ντοματίνια έτσι για το χρώμα. Λίγο λεμονάκι και καλή απόλαυση! Πάμε να δούμε το καθάρισμα. Βάζουμε τα μύδια σε κρύο νερό και τα αφήνουμε για μισή έως και 1 ώρα να μαλακώσει ό,τι έχει καθίσει πάνω στο κέλυφος. Πριν καθαρίσουμε το κέλυφος, θα πιάσουμε τα μουστάκια να τα τραβήξουμε προς τα κάτω από την ένωση προς το πλατή μέρος. Το τραβάμε, είναι πάρα πολύ εύκολο αυτό. Αν δείτε πολύ ανοιχτά κάποια μύδια, αυτά δεν είναι κατάλληλα, τα πετάμε. Όπως επίσης και σπασμένα. Προσοχή μεγάλη. Βέβαια μπορεί να βρείτε κάποια με μια μικρή καραμάδα, με πολύ λίγο άνοιγμα. Αυτά μόλις τα βάλουμε στο κρύο νερό, κλείνουν, δεν έχουν φόβο. Τώρα θα καθαρίσουμε το κέλυφος. Θα το τρίψουμε καλύτερα με σύρμα, να φύγει ό,τι έχει κολλήσει. Συνήθως πάνε και κολλάνε πάνω όστρακα και φύκια. Τα όστρακα που είναι κολλημένα τα αφαιρούμε καλύτερα με τη βοήθεια ενός μαχαιριού. Δείτε την καρτέλα με τα υλικά
Επίσης στο κανάλι μου θα βρείτε playlist με θαλασσινά και σαρακοστιανά πιάτα μεταξύ άλλων. Έρχονται κι άλλες νέες συνταγές, καλά κούλουμα, καλή σαρακοστή και καλά να περάσετε.